next guest is the most powerful, most famous, most adorable 19-year-old in the world, here to perform As Long As You Love Me. Please welcome Justin Bieber. Μαθαίνω πως ακόμα ελπίζει, πως θα έρθει εκείνη η στιγμή που όλα θα της τα συγχωρήσω και θα της πω γύρισε πίσω για να είμαστε πάλι μαζί. Μάλλον δεν θα είναι με τα καλά της, πείτε της από μένα ναι, περαστικά της δεν συγχωρούνται τα εγκλήματά της αν δεν πληρώσει όλα αυτά που μου οφείλει. Εμένα φίλε μου να ανημένεν βασίλη. Πιστεύει μου είπανε για μένα ότι αντέδρασα εν θερμό κι αν το σκεφτώ με ψυχραιμία θα αλλάξω έτοιμη κορία και τη συγγνώμη θα δέχτω. Μάλλον δεν θα είναι με τα καλά της, πείτε της από μένα ναι, περαστικά της δεν συγχωρούνται τα εγκλήματά της αν δεν πληρώσει όλα αυτά που μου οφείλει. Εμένα φίλε μου να ανημένεν βασίλη. Μάλλον δεν θα είναι με τα καλά της, πείτε της από μένα ναι, περαστικά της δεν συγχωρούνται τα εγκλήματά της αν δεν πληρώσει όλα αυτά που μου οφείλει. Εμένα φίλε μου να ανημένεν βασίλη. Εμένα φίλε μου να ανημένεν βασίλη.